Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Θα ξεκινήσω το σημερινό βιντεομάθημα υπενθυμίζοντάς σου την έννοια της θερμικής ακτινοβολίας. Στο τελευταίο βίντεο που μπορείς να παρακολουθήσεις αν πατήσεις το σύνδεσμο που εμφανίστηκε πάνω δεξιά στην οθόνη σου, είπαμε ότι κάθε σώμα το οποίο βρίσκεται σε θερμοκρασία έστω και λίγο μεγαλύτερη πάνω από το απόλυτο 0, που είναι μείον 273,15 βαθμούς Κελσίου, εκπέμπει ηλεκτρομαγνητικά κύματα, τα οποία αποτελούνται από μήκη κύματος που εκτείνονται σε όλο το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα. Ήδη από το 19ο αιώνα, οι φυσικοί εκείνης της εποχής είχαν καταλήξει ότι η θερμική ακτινοβολία των σωμάτων είναι ένα φαινόμενο με το οποίο αξίζει να ασχοληθούν μαζί του. Η απόφαση αυτή της ενασχόλησης του επιστημονικού κόσμου με τη θερμική ακτινοβολία μπορεί να εξηγηθεί αν δώσεις λιγάκι προσοχή στις παρακάτω δύο εικόνες. Παρατήρησε την πρώτη από αυτές. Εδώ βλέπεις ένα φούρνο μέσα στον οποίο βρίσκεται ένα μεταλλικό αντικείμενο. Δες λίγο το χρώμα των πυρήμαχων τυχωμάτων του φούρνου και του μεταλλικού αντικειμένου στην άκρη του. Παρατηρείς ότι τόσο τα πυρήμαχα τυχώματα όσο και το μεταλλικό αντικείμενο έχουν ακριβώς το ίδιο κίτρινο χρώμα. Αυτά τα δύο προφανώς έχουν πολύ διαφορετική χημική σύσταση. Παρ' όλα αυτά, η θερμική ακτινοβολία την οποία εκπέμπουν σε μεγάλη θερμοκρασία βέβαια είναι ακριβώς η ίδια. Η δεύτερη από τις δύο εικόνες είναι ακόμη πιο εντυπωσιακή. Εδώ βλέπουμε ένα κλίβανο, ο οποίος βρίσκεται σε θερμοκρασία 1000 βαθμών Κελσίου, μέσα στον οποίο έχουμε βάλει μια σιδερένια σφαίρα και ένα κομμάτι τούβλου. Σκέψου λίγο. Αν εγώ δεν σου έλεγα ότι αυτή είναι η σιδερένια σφαίρα και αυτό το κομμάτι του τούβλου, θα μπορούσες από το χρώμα που έχουν να ξεχωρίσεις ποιο είναι ποιο? Φυσικά και όχι. Η οπτική διάκριση των δύο αντικειμένων, καθώς και των αντικειμένων με τα τυχώματα του κλιβάνου, είναι αδύνατη. Εκπέμπουν ακριβώς όλα την ίδια ακτινοβολία, ακόμη και αν έχουν διαφορετική χημική σύσταση ή διαφορετικό σχήμα και μέγεθος. Άρα, ήδη από το 19ο αιώνα, οι φυσικοί είχαν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι όλα τα περακτωμένα αντικείμενα με την ίδια θερμοκρασία εκπέμπουν την ίδια θερμική ακτινοβολία. Και αυτό ανεξάρτητα από την υλική του σύσταση ή άλλες διαφορές στις φυσικές τους ιδιότητες. Όπως διαπιστώνεις και ο ίδιος, οι δύο παραπάνω εικόνες δεν αφήνουν καμία αμφιβολία για την ορθότητα αυτής εδώ της διαπίστωσης. Η πρώτη αυτή παρατήρηση, την οποία έκαναν οι επιστήμονες, τους οδήγησε να αναλογιστούν αν το παραπάνω γεγονός, αυτό που γράφουμε εδώ δηλαδή, ισχύει όχι μόνο για τα πυρακτωμένα αντικείμενα, αλλά και για την ακτινοβολία που εκπέμπεται από σώματα τυχούσας θερμοκρασίας. Τα πειραματικά δεδομένα τα οποία συνέλεξαν δεν άφηναν καμία αμφιβολία ότι πράγματι αυτό ισχύει, δηλαδή και σώματα τυχούσας θερμοκρασίας εκπέμπουν την ίδια θερμική ακτινοβολία, ανεξάρτητα από τη σύστασή τους. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ ξεχωριστό φαινόμενο που δικαιολογεί απόλυτα την προσοχή που του αφιέρωσαν οι πειραματικοί φυσικοί κατά τα τέλη του 19ου αιώνα. Για να μελετήσουν το παραπάνω φαινόμενο της θερμικής ακτινοβολίας που εκπέμπεται από σώμα κάποιας θερμοκρασίας, εισήγαγαν την έννοια του μέλλονος σώματος, που είναι ένα ιδεατό σώμα, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα, τέλειος απορροφητής και τέλειος εκπομπός ακτινοβολίας, όπως ήδη έχουμε πει από το προηγούμενο βιντεομάθημα. Εμείς λοιπόν στο σημερινό βιντεομάθημα θα ασχοληθούμε με την ακτινοβολία του μέλλανος σώματος. Στην εύλογη ερώτηση που μπορεί να έχει κάποιος, μα τα πραγματικά σώματα συμπεριφέρονται ως μέλανα σώματα? Η απάντηση είναι ότι πράγματι υπάρχουν διαφορές μεταξύ των πραγματικών σωμάτων και του μέλλονου σώματος, διότι όπως έχουμε ήδη πει, το μέλλαν σώμα δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Όμως, όπως έχει διαπιστωθεί πειραματικά, στις συνήθες θερμοκρασίες, δηλαδή από θερμοκρασία περιβάλλοντος έως και θερμοκρασία πυρακτώσεως, τα περισσότερα πυκνά υλικά, στερεά σώματα δηλαδή, συμπεριφέρονται με ικανοποιητική ακρίβεια ως μέλανα σώματα. Άρα, τα συμπεράσματα που θα πούμε εδώ εμείς σήμερα για την ακτινοβολία του μέλλονος σώματος ισχύουν με ικανοποιητική ακρίβεια και για τα περισσότερα στερεά σώματα. Οι επιστήμονες λοιπόν της εποχής ασχολήθηκαν επισταμένως με την ακτινοβολία του μέλλονος σώματος και συνέλεξαν ένα μεγάλο όγκο πειραματικών δεδομένων, μέσω των οποίων μπόρεσαν να κάνουν την ποσοτική περιγραφή της θερμικής ακτινοβολίας. Πριν μπούμε όμως σε αυτό το κομμάτι που είναι και το βασικό αντικείμενο του σημερινού βιντεομαθήματος, θα πρέπει να δώσουμε κάποιους ορισμούς. Ο πρώτος ορισμός που θα δώσουμε είναι τι ονομάζουμε ένταση της ακτινοβολίας. Θεώρησε ένα τμήμα της επιφάνειας ενός μέλανος σώματος. Έχουμε ένα μέλαν σώμα και παίρνουμε ένα κομμάτι της επιφάνειάς του, το οποίο βλέπεις εδώ, το οποίο κομμάτι το έχουμε χωρίσει σε πολύ μικρά εμβαδά. Και ένα τέτοιο εμβαδό είναι αυτό εδώ το εμβαδό που έχω γραμμοσκιασμένο, dα. Όπως έχουμε πει, από όλο το μέλαν σώμα εκπέμπεται θερμική ακτινοβολία.
Άρα, θερμική ακτινοβολία εκπέμπεται και από αυτό εδώ το στοιχειώδες εμβαδό. Η θερμική ακτινοβολία μεταφέρει, εφόσον είναι ηλεκτρομαγνητικά κύματα, ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Από αυτό εδώ λοιπόν το στοιχειώδες εμβαδό, σε χρόνο ΔΤ, εκπέμπεται ηλεκτρομαγνητική ενέργεια ΔΕ. Ονομάζουμε ένταση της ακτινοβολίας I το πηλίκο της στοιχειώδους ενέργειας ΔΕ που εκπέμπεται από αυτό το στοιχειώδης εμβαδό ΔΑ στον στοιχειώδες χρόνο ΔΤ. Άρα μπορούμε να πούμε ότι η ένταση ε είναι η αναμονάδα χρόνου και αναμονάδα εμβαδού ενέργεια που εκπέμπεται από την επιφάνεια ενός μέλανος σώματος. Όμως, εμείς γνωρίζουμε ότι το πηλίκο της ενέργειας προς το χρόνο, δηλαδή το πηλίκο ΔΕ προς ΔΤ, είναι ίσο με την ισχύ που εκπέμπεται από την επιφάνεια του μέλανος σώματος. Άρα, μπορούμε να πούμε ότι η ένταση ε είναι η αναμονάδα εμβαδού ισχύς που εκπέμπεται από την επιφάνεια του μέλανος σώματος. Είναι αυτό το ΔΠ προς ΔΑ. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι η ένταση της θερμικής ακτινοβολίας είναι η ενέργεια σε τζάουλ που εκπέμπεται από κάθε τετραγωνικό μέτρο επιφάνειας μέλανος σώματος σε 1 δευτερόλεπτο, ή αλλιώς η ισχύ σε βατ που εκπέμπεται από κάθε τετραγωνικό μέτρο της επιφανείας. Αυτές είναι και οι μονάδες μέτρησης της έντασης της θερμικής ακτινοβολίας στο διεθνές σύστημα. Βέβαια, έχουμε ήδη πει ότι από την επιφάνεια του μέλανος σώματος εκπέμπονται όλα τα μήκη κύματος. Μην ξεχνάς αυτό που έχουμε πει εδώ, ότι το φάσμα της θερμικής ακτινοβολίας περιλαμβάνει όλες τις συχνότητες, άρα και όλα τα μήκη κύματος. Έτσι, οι επιστήμονες της εποχής αποφάσισαν ότι είναι καλύτερα, αντί για τη συνολική ένταση της θερμικής ακτινοβολίας, αυτό εδώ το I, να ασχοληθούν με ένα άλλο παρόμοιο φυσικό μέγεθος, που λέγεται φασματική ένταση της ακτινοβολίας, I με ένα δείκτη λάμδα, και είναι τι? Η συνολική ένταση της ακτινοβολίας I αναμονάδα μήκους κύματος, ντε λάμδα. Έτσι, οι μονάδες διαμορφώνονται σε βάταρα τετραγωνικό μέτρο που είναι η μονάδα της έντασης της θερμικής ακτινοβολίας, προς νανομέτρ που είναι η μονάδα την οποία χρησιμοποιούμε συνήθως για το μήκος κύματος. Με άλλα λόγια, η φασματική ένταση είναι η ένταση της ακτινοβολίας που εκπέμπεται σε μια συγκεκριμένη περιοχή μήκους κύματος ντε λάμδα. Το επόμενο βήμα των επιστημόνων ήταν να κατασκευάσουν τη γραφική παράσταση της φασματικής έντασης της ακτινοβολίας Ι λάμδα σε σχέση με το μήκος κύματος λάμδα, έτσι ώστε να δουν πώς κατανέμεται η θερμική ακτινοβολία του μέλανος σώματος στα διάφορα μήκη κύματος. Το σχήμα στο οποίο κατέληξαν ήταν αυτό το οποίο βλέπεις στην οθόνη σου. Εδώ βλέπουμε πώς κατανέμεται η θερμική ακτινοβολία ενός μέλανος σώματος που βρίσκεται σε θερμοκρασία 5.800 βαθμών Κέλβιν. Τέτοια είναι και η θερμοκρασία στην επιφάνεια του ηλίου. Στο κατακόρυφο άξονα βλέπεις το μέγεθος που ονομάσαμε φασματική ένταση, ενώ στον οριζόντιο άξονα βλέπεις το μήκος κύματος λάμδα. Από αυτό εδώ το σχήμα μπορούμε να καταλήξουμε στα εξής συμπεράσματα. Το πρώτο συμπέρασμα το γνωρίζουμε ήδη. Το φάσμα της εκπεμπόμενης ακτινοβολίας, δηλαδή η κατανομή της φασματικής έντασης σε όλα τα μήκη κύματος, είναι συνεχές. Περιλαμβάνει όλα τα μήκη κύματος. Βλέπεις εδώ ότι ξεκινάει από τα πολύ μικρά μήκη κύματος και καταλήγει στα πολύ μεγάλα μήκη κύματος. Βέβαια, όπως ήδη βλέπεις το σχήμα για τα πολύ μικρά και τα πολύ μεγάλα μήκη κύματος, η φασματική ένταση Ι προς ντε λάμδα γίνεται σχεδόν 0. Γεγονός που είναι το δεύτερο συμπέρασμά μας. Δηλαδή, η θερμική ακτινοβολία σχεδόν εξαφανίζεται στα πάρα πολύ μικρά και στα πάρα πολύ μεγάλα μήκη κύματος. Το τρίτο μας συμπέρασμα είναι ότι στην καμπύλη την οποία βλέπουμε πουθενά δεν αναφέρεται το υλικό, το σχήμα ή το μέγεθος του μέλανος σώματος, παρά μόνο η θερμοκρασία. Συνεπώς, αυτή η καμπύλη είναι μια παγκόσμια, θα μπορούσαμε να πούμε, καμπύλη, γιατί ισχύει για όλα τα υλικά εφόσον βρίσκονται στην ίδια θερμοκρασία. Και είναι αυτό ακριβώς που, όπως είχαμε πει και στην αρχή, έπεισε τους φυσικούς της εποχής ότι πρέπει να ασχοληθούν με τη θερμική ακτινοβολία των υλικών σωμάτων. Η επόμενη παρατήρηση, η τέταρτη, έχει να κάνει με το γεγονός ότι η εκπεμπόμενη ακτινοβολία δεν έχει την ίδια φασματική ένταση Ι προς ντε λάμδα σε όλα τα μήκη κύματος. Δηλαδή, όπως βλέπουμε, η φασματική ένταση αυξάνει όταν αυξάνει το μήκος κύματος, φτάνει μια μέγιστη τιμή και μετά μειώνεται μέχρι να προσεγγίσει πάλι το 0 σε πολύ μεγάλα μήκη κύματος. Επίσης παρατηρούμε ότι ενώ εκπέμπονται όλα τα μήκη κύματος, μόνο αυτή εδώ η περιοχή αντιστοιχεί στο ορατό τμήμα του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Δηλαδή, η ακτινοβολία αριστερά από εδώ είναι αόρατη και δεξιά από εδώ είναι αόρατη. Αυτό που αντιλαμβάνεται το ανθρώπινο μάτι είναι μόνο αυτή εδώ η περιοχή. Ποια είναι όμως η συνολική ένταση της ακτινοβολίας που εκπέμπεται από αυτό το μέλαν σώμα θερμοκρασίας 5.800 βαθμών Κέλβιν? Αυτή μπορούμε να την υπολογίσουμε αν υπολογίσουμε το εμβαδό κάτω από αυτή την καμπύλη.
Αυτό που φαίνεται δηλαδή εδώ με σκούρο χρώμα. Για να το κάνουμε αυτό, απαιτούνται ανώτερα μαθηματικά και γνώση ολοκληρωμάτων. Αυτά φεύγουν από το επίπεδο της τάξης σου. Δεν θα σου ζητήσει κανείς να το κάνεις. Πρέπει να ξέρεις όμως ότι αυτό το εμβαδό μας δίνει τη συνολική ένταση της ακτινοβολίας, δηλαδή τι μας δίνει? Μας δίνει την ισχύ που εκπέμπεται από κάθε τετραγωνικό μέτρο της επιφάνειας του μέλλοντος σώματος. Και αυτή είναι, για την περίπτωση που έχουμε θερμοκρασία 5.800 βαθμοί Κέλβιν, 6,42 επί 10⁷ βατ ανά τετραγωνικό μέτρο. Δηλαδή περίπου 64 εκατομμύρια βατ σε κάθε τετραγωνικό μέτρο. Πρόσεξε ότι αυτή είναι η συνολική ένταση της ακτινοβολίας σε όλα τα μυκη κύματος. Και αντιστοιχεί, επαναλαμβάνω, σε αυτό εδώ το εμβαδό που φαίνεται εδώ με γκρι χρώμα. Για να πάμε τώρα στα επόμενα συμπεράσματα, θα πρέπει να δούμε πώς γίνεται η καμπύλη όταν μεταβάλουμε τη θερμοκρασία. Δηλαδή, αν μειώσουμε τη θερμοκρασία από τους 5.800 σε χαμηλότερα επίπεδα, πώς θα γίνει αυτή η καμπύλη? Δες το παρακάτω σχήμα. Εδώ βλέπουμε πάλι το ίδιο σχήμα που είχαμε πιο πριν, τώρα όμως για 3 θερμοκρασίες. Μία θερμοκρασία, αυτή με τη διακεκομένη γραμμή στους 5.800 βαθμούς Κέλβιν που είχαμε πιο πριν. Μία θερμοκρασία με την γκρι γραμμή στους 5.000 βαθμούς Κέλβιν. 800 βαθμοί χαμηλότερα δηλαδή, και μία θερμοκρασία με την πορτοκαλί γραμμή 4.200 βαθμοί Κέλβιν, άλλους 800 βαθμούς πιο κάτω. Καταρχάς παρατηρούμε ότι και οι 3 καμπύλες έχουν την ίδια μορφή. Δηλαδή στην αρχή και για μικρά μήκη κύματος η φασματική ένταση αυξάνεται καθώς αυξάνεται το μήκος κύματος, φτάνει σε μια μέγιστη τιμή και μετά μειώνεται όσο μεγαλώνει το μήκος κύματος μέχρι να μηδενιστεί στα μεγάλα μήκη κύματος. Όμως, από εδώ και μπρος αρχίζουν τα πιο ενδιαφέροντα συμπεράσματα. Βλέπουμε ότι όταν η θερμοκρασία αυξάνει, τότε αυξάνεται και η συνολική ένταση της ακτινοβολίας. Τι είπαμε ότι είναι η συνολική ένταση της ακτινοβολίας? Το βλέπεις εδώ στο 5ο συμπέρασμα. Είναι το εμβαδό που περικλείεται από την καμπύλη και τον οριζόντιο άξονα των μυκών κύματος. Βλέπουμε ότι σε πιο μεγάλες θερμοκρασίες το εμβαδό είναι περισσότερο. Άρα η συνολική ένταση, όπως εκφράζεται από το εμβαδό αυτό, είναι μεγαλύτερη σε μεγαλύτερες θερμοκρασίες. Άρα, όσο πιο μεγάλη είναι η θερμοκρασία του μέλλοντος σώματος, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η ένταση της ακτινοβολίας που εκπέμπει σε όλα τα μήκη κύματος. Επίσης, όταν αυξάνει η θερμοκρασία, αυξάνει και η μέγιστη φασματική ένταση. Αυτό γίνεται φανερό από τη γραφική παράσταση. Βλέπεις εδώ ότι όταν η θερμοκρασία είναι 4.200 βαθμοί Κέλβιν, εδώ είπαμε στην πορτογαλί γραμμή, τότε η μέγιστη φασματική ένταση είναι 16,82. Ενώ όταν η θερμοκρασία γίνεται 5.000 βαθμοί Κέλβιν, στην γκρι γραμμή, εδώ πέρα, η μέγιστη στη φασματική ένταση θα είναι μεγαλύτερη και μάλιστα έχει την τιμή 40,21. Στην αντίστοιχη περίπτωση των 5.800 βαθμών Κέλβιν, η φασματική ένταση έχει την τιμή 84,46. Βλέπεις λοιπόν ότι όσο αυξάνει η θερμοκρασία, αυξάνει και το μέγιστο της φασματικής έντασης. Και αυτό είναι το 7ο συμπέρασμά μας. Και τώρα πάμε στο 8ο συμπέρασμα, που είναι και το πιο σημαντικό από όλα, γιατί το συναντάμε και σε ασκήσεις, που μας λέει ότι όταν η θερμοκρασία αυξάνει, τότε το μήκος κύματος αιχμής που αντιστοιχεί στο μέγιστο της φασματικής έντασης μειώνεται. Αυτό εδώ θα το εξηγήσω με λεπτομέρεια, γιατί είπαμε θα το συναντήσεις και σε ασκήσεις. Τι ονομάζουμε μήκος κύματος αιχμής? Λάμδα max. Είναι εκείνο το μήκος κύματος όπου έχουμε τη μέγιστη φασματική ένταση. Παρατηρούμε ότι όταν η θερμοκρασία είναι 4.200 βαθμοί Κέλβιν, η πορτοκαλί γραμμή όπως είπαμε, το μήκος κύματος αιχμής, δηλαδή εκείνο το μήκος κύματος που είναι μέγιστη η φασματική ένταση, είναι 0,69. Όταν όμως η θερμοκρασία μεγαλώνει κατά 800 βαθμούς και γίνεται 5.000 βαθμούς Κέλβιν, τότε όπως βλέπεις η μέγιστη φασματική ένταση μεγαλώνει, αλλά το μήκος κύματος αιχμής, εκεί που αντιστοιχεί η μέγιστη φασματική ένταση, μικραίνει. Έχει μια μικρότερη τιμή, δεν είναι πλέον 0,69 αλλά 0,58. Το έβαλα εδώ πάνω για να μην μπερδευτεί με το 0,69. Επιπροσθέτως, αν μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο τη θερμοκρασία, στους 5.800 βαθμούς Κέλβιν, τότε το μήκος κύματος αιχμής, αυτό που αντιστοιχεί στη μέγιστη φασματική ένταση, μικραίνει ακόμη περισσότερο. Και έχει αυτή εδώ την τιμή που είναι 0,5. Με λίγα λόγια, παρατηρούμε ότι όταν η θερμοκρασία αυξάνει, τότε η καμπύλη ψηλώνει και μετακινείται προς τα αριστερά. Λέγοντας ψηλώνει, εννοούμε ότι μεγαλώνει το μέγιστο της φασματικής έντασης, και λέγοντας ότι μετακινείται προς τα αριστερά, εννοούμε ότι μειώνεται το μήκος κύματος αιχμής, δηλαδή εκείνο το μήκος κύματος όπου η φασματική ένταση γίνεται μέγιστη. Πρόσεξε εδώ μια λεπτομέρεια, εδώ λέμε λάμδα max, αλλά εδώ δεν αναφερόμαστε σε κάποιο μέγιστο μήκος κύματος, αλλά σε εκείνο το μήκος κύματος που η φασματική ένταση γίνεται μέγιστη. Δηλαδή εδώ το max αναφέρεται στη φασματική ένταση και όχι στο μήκος κύματος.
Πάνω σε αυτό το συμπέρασμα τώρα, στο 8ο, που αναφέρεται στο πώς μεταβάλλεται το μήκος κύματος αιχμής όταν μεταβάλλεται η θερμοκρασία, υπάρχει ένας πολύ σημαντικός νόμος και είναι πολύ σημαντικός διότι οι ασκήσεις πάνω στο μέλλον σώμα περιλαμβάνουν πάντα αυτό το νόμο. Λέγεται νόμος μετατόπισης του Βιέν, ελπίζω να το προφέρω σωστά, αν και δεν είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό, που μας λέει ότι το γινόμενο του μήκους κύματος αιχμής λάμδα μαξ επί την απόλυτη θερμοκρασία ταφ είναι κάτι σταθερό. Με λίγα λόγια, το μήκος κύματος αιχμής είναι αντίστροφα ανάλογο με την απόλυτη θερμοκρασία ταφ. Όσο μεγαλώνει το ένα, μικραίνει το άλλο. Στις ασκήσεις θα το χρησιμοποιούμε ως λάμδα 1 επί ταφ 1 ίσον λάμδα 2 επί ταφ 2, όπου λάμδα 1 είναι το μήκος κύματος αιχμής στη θερμοκρασία ταφ 1 και λάμδα 2 το μήκος κύματος αιχμής στην απόλυτη θερμοκρασία ταφ 2. Είναι ένας πολύ απλός νόμος. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι το μήκος κύματος βέβαια το μετράμε σε μέτρα στο διεθνές σύστημα και την απόλυτη θερμοκρασία σε βαθμούς Κέλβιν. Άρα οι μονάδες μέτρησης αυτού του σταθερού όρου εδώ πέρα είναι μέτρα επί βαθμός Κέλβιν. Μια που ο σταθερός αυτός όρος είναι ίσως με το γινόμενο μήκος κύματος επί απόλυτη θερμοκρασία. Το ένατο συμπέρασμα μας λέει ότι το ορατό μέρος του φάσματος είναι διαφορετικό για την κάθε θερμοκρασία. Δες το σχήμα. Παρατηρείς ότι το ορατό μέρος του φάσματος είναι αυτή η χρωματιστή γραμμή. Βλέπουμε ότι στη θερμοκρασία των 5.800 βαθμών Κέλβιν, σε αυτή τη γραμμή εδώ που είναι διακεκομένη, το ορατό μέρος του φάσματος καταλαμβάνει ένα αρκετά μεγάλο τμήμα της συνολικής έντασης. Είπαμε ότι η συνολική ένταση δίνεται από το εμβαδόν μεταξύ της καμπύλης και του άξονα λάμδα. Άρα βλέπεις εδώ ότι αυτό το ορατό τμήμα είναι όλο αυτό εδώ το εμβαδό. Στη θερμοκρασία των 5.000 βαθμών Κέλβιν βλέπουμε ότι το ορατό τμήμα είναι πολύ μικρότερο από ό,τι ήταν πριν, ενώ είναι ακόμη μικρότερο στη θερμοκρασία των 4.200 βαθμών Κέλβιν, που βλέπουμε ότι θα είναι μόνο αυτό εδώ το εμβαδό ως ορατό τμήμα. Βλέπουμε δηλαδή ότι στους 4.200 βαθμούς Κέλβιν ένα πολύ μικρό μόνο τμήμα της συνολικής ακτινοβολίας είναι ορατό. Το μεγαλύτερο τμήμα είναι αόρατο και μάλιστα ανήκει στην περιοχή του υπέρυθρου. Βέβαια, εδώ θα μπορούσε να παρατηρήσει κανείς ότι είναι λογικό για μας το μεγαλύτερο μέρος στη θερμοκρασία των 5.800 βαθμών Κέλβιν να είναι αρκετά μεγάλο τμήμα της ακτινοβολίας ορατό, γιατί αυτή είναι η θερμοκρασία του ηλιού. Άρα η ακτινοβολία του ήλιου γίνεται αντιληπτή από εμάς ως λευκό χρώμα, μια που όπως βλέπεις περιλαμβάνει εδώ όλα τα μήκη κύματος και όταν ανακατεύουμε όλα τα μήκη κύματος παίρνουμε λευκό χρώμα. Το ανθρώπινο λοιπόν μάτι εξελίχθηκε κατά τέτοιον τρόπο έτσι ώστε να λαμβάνει το μέγιστο της ακτινοβολίας σε αυτές τις θερμοκρασίες. Η παρατήρηση αυτή ότι όσο μειώνεται η θερμοκρασία, μειώνεται και το ποσοστό της συνολικής έντασης που αντιστοιχεί στο ορατό μέρος του φάσματος, μας οδηγεί στο ερώτημα ποια είναι η θερμοκρασία η μικρότερη για την οποία έχουμε ορατή ακτινοβολία. Είναι λογικό ότι αν μειώσουμε τη θερμοκρασία θα υπάρχει κάποια θερμοκρασία για την οποία από εκεί και κάτω δεν βλέπουμε καμία ορατή ακτινοβολία. Η απάντηση στο ερώτημα αυτό είναι το 10ο συμπέρασμά μας, ότι το ορατό μέρος του φάσματος δεν υπάρχει για θερμοκρασίες κάτω των 800 βαθμών Κέλβιν, δηλαδή περίπου 500 βαθμοί Κελσίου. Αν η θερμοκρασία ενός σώματος λοιπόν είναι κάτω από 800 βαθμούς Κέλβιν, τότε δεν βλέπουμε από αυτό το σώμα καμία ορατή ακτινοβολία, όπως φαίνεται ξεκάθαρα και από τη γραφική παράσταση της φασματικής έντασης με το μήκος κύματος. Παρατηρούμε ότι όλες οι ορατές ακτινοβολίες βρίσκονται έξω από την καμπύλη. Αυτό δεν σημαίνει ότι το σώμα δεν εκπέμπει ακτινοβολία. Πέμπει. Και μάλιστα με μια συνολική ένταση 2,32 επί 10 στην τετάρτη βάταρα τετραγωνικό μέτρο, δηλαδή περίπου 23.000 βάτο τετραγωνικό μέτρο. Όλη αυτή όμως ακτινοβολία βρίσκεται στην περιοχή του υπέρυθρου όπως βλέπετε, άρα δεν μπορούμε εμείς να τη δούμε. Μια που τα μήκη κύματός της είναι παραπάνω από 700 νανομέτρα, που είναι και το ανώτερο όριο μήκους κύματος που μπορεί να αντιληφθεί η ανθρώπινη όραση. Και θα τελειώσω το σημερινό βιντεομάθημα με το τελευταίο και ενδέκατο συμπέρασμα, που είναι ότι με την αύξηση της θερμοκρασίας από τους 800 βαθμούς Κέλβιν και παραπάνω, πρώτα θα γίνει ορατό το κόκκινο φως. Παρατήρησε εδώ, η γκρι γραμμή είναι στους 800 βαθμούς Κέλβιν, είπαμε δεν έχουμε καμία ορατή ακτινοβολία από το 10ο συμπέρασμα. Εάν πάμε στους 950 βαθμούς Κέλβιν, δηλαδή 150 βαθμούς παραπάνω, θα δεις εδώ ότι έχουμε μια μικρή περιοχή, αυτήν εδώ, στην οποία έχουμε ορατή ακτινοβολία. Η ορατή αυτή ακτινοβολία είναι στο βαθύ κόκκινο χρώμα. Στη συνέχεια, μεγαλώνοντας τη θερμοκρασία, θα πάμε στο πορτοκαλί και μετά θα πάμε όλο και περισσότερο προς τα μικρότερα μήκη κύματος. Καθώς όλο και περισσότερο η θερμοκρασία θα αυξάνεται. Μιλώντας κανείς για το μέλλον
μέλλον σώμα κινδυνεύει να παρασυρθεί, διότι είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι της γουαντομηχανικής και να επεκταθεί σε πολλά πράγματα τα οποία είναι μεν ενδιαφέροντα και πολύ σημαντικά, αλλά δεν περιλαμβάνονται στη διδακτέα ύλη και δεν θα συζητηθούν στις πανελλήνιες εξετάσεις. Στο σημερινό βιντεομάθημα προσπάθησα να αποφύγω ακριβώς αυτό το κίνδυνο και ανέφερα αυτά τα συμπεράσματα τα οποία θεωρώ ότι είναι τα πιο απαραίτητα έτσι ώστε να γνωρίζεις όσα ακριβώς πρέπει να ξέρεις για να αντιμετωπίσεις οποιοδήποτε πιθανό θέμα των φετινών πανελληνίων. Αφού σου εφιστήσω ιδιαίτερα την προσοχή στο 8ο συμπέρασμα και στο νόμο του Βιέν, κλείνω το σημερινό βιντεομάθημα πάντα με την παράκληση να μην ξεχάσεις τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού. Όπως γνωρίζεις, δεν είναι άλλη από την εγγραφή σου. Γεια σου και καλή συνέχεια.